Φίλες και φίλοι, γεια σας. Καλώς ήλθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για να φτιάξουμε αυτή εδώ την υπέροχη τάρτα Kis Lorraine. Πάμε λοιπόν να παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για την εκτέλεση της συνταγής μας. Θα ξεκινήσουμε με 150 γραμμάρια βούτυρο, το οποίο θα τεμαχίσουμε και θα βάλουμε το βούτυρο μέσα σε ένα μεγάλο σκεύος, σε ένα μεγάλο μπολ, μια λεκανίτσα, όπου και θα προσθέσουμε 250 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Μισό κουταλάκι του γλυκού αλάτι, και ένα κουταλάκι του γλυκού ζάχαρη, και θα τρίψουμε τα υλικά μας μέχρι να ενσωματωθεί όλο το βούτυρο μέσα στο αλεύρι και να έχουμε ένα ανομοιογενές μείγμα που θα έχει τη σύσταση βρεγμένη σάμου. Το τρίβουμε το βούτυρο, βλέπετε. Ξέχασα να αναφέρω ότι το αλεύρι μας το είχαμε κοσκινήσει. Είναι πολύ σημαντικό, γιατί αν δεν το κοσκινήσετε, τα όποια γορμπαλάκια υπάρχουν θα παραμείνουν ακριβώς έτσι και μέσα στην τάρτα μας. Άρα λοιπόν το αλεύρι το κοσκινίζουμε. Να σας πω επίσης ότι είναι σημαντικό να φοράμε γάντι. Είναι από τις λίγες φορές που θα με δείτε να μαγειρεύω με γάντι. Δεν έχει να κάνει με κάποιο θέμα υγιεινής, αλλά δεν θέλουμε το χέρι μας να έρχεται σε επαφή με το βούτυρο και να παίρνει θερμοκρασία από το χέρι. Θέλουμε το βούτυρο να παραμείνει παγωμένο. Αφού λοιπόν έχουμε δημιουργήσει αυτό εδώ, βλέπετε, σαν βρεμένη άμμος, ήρθε η ώρα να προσθέσουμε ένα πολύ μεγάλο αυγό. Και συνεχίζουμε να ανακατεύουμε, όπου αν χρειαστεί θα προσθέσουμε 1-2 το πολύ κουταλιές της σούπας παγωμένο νερό, ώστε να σχηματίσουμε μία ζύμη που να κάνει ακριβώς αυτό που βλέπετε αυτή τη στιγμή. Δηλαδή μπορεί να γίνει, βλέπετε, αν την πιέσουμε, να μπορεί να γίνει ένα ενιαίο κομμάτι. Για να γίνει όμως αυτό, όπως καταλαβαίνετε, πρέπει πρώτα απ' όλα να βραχεί όλο το αλεύρι από υγρασία που προφανώς θα πάρει από το αυγό. Αν λοιπόν η ποσότητα του αυγού δεν επαρκεί, θα προσθέσουμε 1-2 το πολύ κουταλιές της σούπας παγωμένο νερό. Θα το δούμε. Στο σημείο αυτό θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε που υποστηρίζετε το κανάλι με την εγγραφή σας, πατώντας το καμπανάκι για να λαμβάνετε τις ειδοποιήσεις, πατώντας like, πατώντας hype, κοινοποιώντας το σύνδεσμο του βίντεο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, και βέβαια με τα σχόλια που μας γράφετε, με τις ερωτήσεις και τις απορίες σας, όπου ακόμα και ένα απλό emoji, μία φατσούλα δηλαδή, βοηθά πάρα πολύ στην προώθηση του καναλιού από τον αλγόριθμο του YouTube. Και όπως βλέπετε εδώ, επειδή εγώ χρησιμοποιώ αυγό extra large, μου έδωσε ακριβώς την υγρασία που ήθελα. Δεν χρειάστηκε δηλαδή να προσθέσω καθόλου νερό. Αν όμως εσείς δεν βρείτε extra large αυγό και χρησιμοποιήσετε large, τότε ενδεχομένως να χρειαστεί να προσθέσετε 1 κουταλιά ή 1 κουταλάκι του γλυκού παγωμένο νερό. Και το ζυμαράκι μας, όπως βλέπετε, είναι έτοιμο, λίο, εύπλαστο, βλέπετε, ομογενές. Αυτό το οποίο μένει να κάνουμε είναι
να το τοποθετήσουμε σε διάφανη μεμβράνη. Θα το πιέσω λίγο, θα το τυλίξω και θα το τοποθετήσω στο ψυγείο για 15 με 20 λεπτά μέχρι να ετοιμάσουμε την γέμιση. Για τη γέμιση εμείς θα χρησιμοποιήσουμε 200 γραμμάρια καπνιστό μπέικον. Εσείς μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το απλό, το καθημερινό μπέικον που χρησιμοποιούμε στις Παρασκευές μας, ή γαλοπούλα ή άλλο αλαντικό της αρεσκίας σας. Αυτό το οποίο θα κάνω είναι να το κόψω σε μικρά κυβάκια. Οπότε κόβω πρώτα σε λωρίδες και στη συνέχεια, όπως σας είπα, σε κυβάκια. Θα συνεχίσουμε λοιπόν κατά τον ίδιο τρόπο, κόβοντας όλο το καπνιστό μπέικον, 200 γραμμάρια. Το μπέικον είναι έτοιμο, οπότε θα το μεταφέρουμε σε ένα μπολάκι. Εδώ λοιπόν έχουμε το μπέικον και θα προσθέσουμε και λίγη πιπεριά. Είναι πραγματικά δύσκολο να βρείτε τέτοιου είδους Παρασκευές στις οποίες δεν θα χρησιμοποιήσω πιπεριά. Το έχω ξαναπεί, είναι από τα ελάχιστα αγαπημένα μου λαχανικά. Παρόλα αυτά είναι ένα προαιρετικό υλικό. Αν σας αρέσει βάζετε και βάζετε όσο θέλετε. Αν δεν σας αρέσει βάζετε λιγότερο ή και καθόλου. Μεταξύ μας η πιπεριά, εκτός από την γεύση στην οποία συνεισφέρει πάρα πολύ και στο χρώμα. Και ακριβώς για τον λόγο αυτό θα προσθέσω και λίγες πολύχρωμες πιπεριές που έβγαλα από την κατάψυξη. Έτρεπες λοιπόν και οι πιπεριές μας. Αν σας αρέσουν τα μανιτάρια, εννοείται ότι μπορείτε να προσθέσετε και μανιτάρια, τα οποία όμως καλό είναι, για να μην βγάλουν υγρά μέσα στην τάρτα, να τα σοτάρετε πρώτα, όπως ακριβώς θα σοτάρουμε και το μπέικον. Αυτό λοιπόν το οποίο θα κάνουμε εδώ είναι το μπέικον σε ένα αντικολλητικό τηγανάκι και θα το σοτάρουμε για 2-3 λεπτά να πάρει λίγο χρώμα. Το μπέικον, όπως βλέπετε, είναι έτοιμο, το έχουμε τσιγαρίσει, οπότε το αφήνουμε και αυτό στην άκρη. Αν θέλετε μπορείτε να το βάλετε και πάνω σε ένα χαρτί κουζίνας απορροφητικό για να απορροφήσει το λίπος που, όπως βλέπετε, έχει βγει. Αυτό το οποίο θα κάνουμε τώρα είναι να πάρουμε τη ζύμη που βγάλαμε από το ψυγείο. Δεν έχει σφίξει ακόμα καλά, θα πρέπει να την αφήσουμε περισσότερο. Εγώ όμως πιέζομαι από το χρόνο. Οπότε τοποθετώ τη ζύμη πάνω σε λαδόκολλα και από πάνω θα βάλω μία δεύτερη. Και αυτό το οποίο θα κάνω είναι να ανοίξω σιγά σιγά τη ζύμη σε φύλλο πάχους περίπου μισό εκατοστό. Για να καταλάβετε, το πάχος είναι περίπου το πάχος που έχουν 10 σελίδες χαρτιού μαζί. Τώρα η ζύμη μπορεί λίγο να τριφτεί και να μας σκιστεί. Μη σας ανησυχεί, είναι πάρα πολύ εύπλαστη. Μπορούμε αμέσως να την ξανακολλήσουμε. Θα καταλάβετε σε λίγο τι εννοώ. Για να ξέρουμε ότι είμαστε εντάξει, θα δοκιμάσουμε αν η φόρμα που θα χρησιμοποιήσουμε, βλέπετε, υπερκαλύπτεται. Από ό,τι βλέπω εδώ δεν υπερκαλύπτεται, θέλει περισσότερο άνοιγμα. Και μάλιστα από εδώ
Για να δούμε τώρα. Ναι, τώρα είμαστε καλά. Τι εννοώ είμαστε καλά? Περισσεύει ζύμη γύρω-γύρω, αρκετή ώστε να καλύψει τα τυχώματα της φόρμας. Θα πάρουμε λοιπόν μια φόρμα 24 εκατοστών για τάρτα. Αν δεν έχετε, κάνει και ένα απλό ταψάκι. Έχουμε λαδώσει και στη συνέχεια έχουμε αλευρώσει πάρα πολύ καλά τον πάτο και τα τυχώματα. Και αυτό το οποίο θα κάνουμε τώρα είναι να αφαιρέσουμε τη μία λαδόκολλα. Θα βάλουμε εδώ τη φόρμα και από πάνω θα βάλουμε τη ζύμη. Αφαιρούμε το χαρτί, κεντράρουμε και θα πιέσουμε με τα χέρια μας να μπει το ζυμάρι και να καθίσει πάρα πολύ καλά μέσα στη φόρμα, κόβοντας εδώ το ζυμάρι που προεξέχει. Δεν χρειάζεται ούτε μαχαίρι. Βλέπετε, είναι τόσο μαλακή η ζύμη που κόβεται και με το χέρι. Και θα συμπληρώσω τώρα εδώ, βλέπετε, εδώ που λείπει, θα βάλω ένα κομματάκι ζύμης και θα το πιέσω και αυτό αμέσως θα ενωθεί και μου καλύπτει το κενό. Το ίδιο θα κάνω και εδώ. Αυτό εδώ που περίσσεψε ή θα το πλάσετε και θα το ψήσετε σκέτο, ή αν έχετε βάλτε μέσα, τώρα για αυτή την ποσότητα θα σας πω, ένα κουταλάκι του γλυκού τριμμένη παρμεζάνα ή κεφαλοτήρι και θα το κόψετε και θα φτιάξετε αλμυρά. Θα σας δείξω. Λοιπόν, αυτό το οποίο θα κάνουμε τώρα είναι με ένα πυρούνι θα τρυπήσουμε τον πάτο, γιατί δεν θέλουμε να φουσκώσει, και τα τυχώματα. Θα βάλουμε τώρα από πάνω εδώ ένα χάρτη και τώρα θα γεμίσουμε εδώ την επιφάνεια με οποιοδήποτε όσπριο ή ρύζι. Αν μπορείτε να βάλετε ρύζι, ακόμα καλύτερα. Αυτό το χρησιμοποιούμε απλά και μόνο για να κρατήσει το σχήμα η τάρτα και να μην χαλάσει. Σε περίπτωση που έχετε ένα σακουλάκι ρύζι που έχει λήξει ή όσπρια που έχουν λήξει, παράδειγμα, μπορείτε εδώ να τα χρησιμοποιήσετε και αυτό δεν θα το πετάξετε. Αν φτιάχνετε τάρτες θα το κρατήσετε και θα το έχετε μόνιμα σαν βαράκι για την τάρτα. Το ρύζι αυτό είναι λίγο, οπότε θα προσθέσω όποιο ρύζι έχετε, να το πω απλά για πέταμα. Αυτό. Και βλέπετε τι κάνω, το πιέζω ώστε το ρύζι να πιέζει τη ζύμη στα τυχώματα. Και είμαστε έτοιμοι. Αυτό το οποίο θα κάνουμε τώρα είναι να ψήσουμε την τάρτα σε προθερμασμένο φούρνο, κατά προτίμηση στον αέρα σε μεσαία σχάρα, στους 180 βαθμούς Κελσίου για περίπου 15 με 20 λεπτά. Μετά από 15 με 20 λεπτά θα βγάλουμε την τάρτα από το φούρνο ώστε να αφαιρέσουμε το ρύζι, γιατί πλέον το ζυμάρι θα έχει πάρει πλέον ένα σχήμα, οπότε θα μπορούμε να αφαιρέσουμε το ρύζι και να συνεχίσουμε το ψήσιμο χωρίς το ρύζι, ώστε να μας πάρει και λίγο χρώμα η τάρτα από κάτω. Και επειδή δεν είναι καιρή για να πετάμε τίποτα, αυτό το ζυμαράκι που περίσσεψε θα βάλω λίγη τριμμένη παρμεζάνα, θα το ζυμώσω και ή θα το ανοίξετε με έναν πλάστη και στη συνέχεια θα το κόψετε, ή
μπορείτε απλά να πάρετε μικρά κομματάκια ζύμης με το χέρι και να τα κάνετε μακρόστενα μπαστούνάκια. Αυτό εδώ θα σας δώσει κάτι που μοιάζει πάρα πολύ σε μπατόν σαλέ. Το βλέπετε? Οπότε, όσο και ο φούρνος που ψήνουμε την τάρτα, βάζουμε μέσα και αυτό να ψήνεται παράλληλα. Και εμείς στο μεταξύ, σε ένα μεγάλο δοχείο, κατά προτίμηση μακρόστενο, όχι όμως υποχρεωτικά, μπορείτε και σε ένα απλό μπολάκι, θα σπάσουμε 3 αυγά. Θα προσθέσουμε λίγο μοσχοκάριδο, προαιρετικά λίγη καπνιστή πάπρικα, αλάτι, πιπέρι, θα ανακατέψουμε λίγο τα αυγά να σπάσουμε. Και θα προσθέσουμε 200 περίπου γραμμάρια κρέμα γάλακτος. Ένα ανακάτεμα. Το μείγμα πρέπει να ομογενοποιηθεί, να μην ξεχωρίζει το αυγό από την κρέμα γάλακτος. Και το μείγμα μας είναι έτοιμο. Έχουν περάσει 20 λεπτά. Πολύ μεγάλη προσοχή. Το ρύζι καίει πάρα πολύ. Θα πιάσουμε λοιπόν εδώ τα 4 άκρα του χαρτού και θα αφαιρέσουμε το ρύζι, το οποίο θα το αφήσουμε να κρυώσει και θα το φυλάξουμε σε μια σακουλίτσα για την επόμενη τάρτα μας. Λοιπόν, η τάρτα έχει ήδη πάρει το σχήμα της, αλλά δεν είναι ψημένη όπως βλέπετε και είναι λογικό, γιατί εδώ υπήρχε το ρύζι. Θα τη βάλουμε λοιπόν τώρα στο φούρνο για άλλα 5 λεπτάκια, λίγο να σταθεροποιηθεί ο πάτος και στη συνέχεια θα τη γεμίσουμε. Έχουν περάσει επιπλέον 5 λεπτά, βγάλαμε την βάση από το φούρνο, είναι αυτό που βλέπετε, δεν έχει πάρει ακόμα τελείως χρώμα, γιατί θα ψηθεί κι άλλο η τάρτα. Αυτό λοιπόν το οποίο θα κάνουμε τώρα είναι να βάλουμε το μπέικον, θα το ισομοιράσουμε σε όλη την επιφάνεια της τάρτας. Θα προσθέσουμε προαιρετικά λίγα ανάμεικτα βρασμένα λαχανικά, δηλαδή το σακουλάκι με τα κατεψυγμένα λαχανικά θα πάρετε περίπου στα 100-150 γραμμάρια και θα τα βάλετε για 5 με 10 λεπτά να τα βράσετε. Τυρί περίπου στα 100 με 150 γραμμάρια, μπορείτε να βάλετε γκούντα, μοτσαρέλα, ρεγκάτο, γραβιέρα, ό,τι τυρί θέλετε. Εμείς χρησιμοποιούμε ένα μείγμα γκούντα, μοτσαρέλα και ρεγκάτο. Τις πιπερίτσες μας και τώρα θα προσθέσουμε το μείγμα με την κρέμα γάλακτος και το αυγό, αλλά μεγάλη προσοχή, τι θα κάνω εγώ, θα βάλω το μισό περίπου, γιατί αν τη γεμίσω μέχρι πάνω θα μου είναι δύσκολο να τη μεταφέρω ξανά στο φούρνο. Άρα λοιπόν θα βάλω περίπου το μισό. Μην ξεχνάτε ότι η ταρτιέρα καίει μόλις βγήκε από το φούρνο. Είναι δύσκολο να την πιάσετε. Οπότε έβαλα εδώ τη μισή ποσότητα. Θα μεταφέρω την τάρτα στη σχάρα του φούρνου και στη συνέχεια πάνω στη σχάρα πλέον θα ρίξω και την υπόλοιπη μισή ποσότητα από το υγρό μου μείγμα. Και θα ψήσουμε στον φούρνο που είναι ήδη προθερμασμένος, είναι αναμένος, για επιπλέον
20 περίπου λεπτά μέχρι να ροδίσει, να πάρει ένα ωραίο δηλαδή χρώμα. Θα τα πούμε λοιπόν όταν η τάρτα μας είναι έτοιμη. Και πριν σας δείξω την τάρτα, να σας δείξω τα υπολείμματα της ζύμης που ζυμώσαμε με λίγη παρμεζάνα και τα ψήσαμε, και έχουμε αυτά εδώ τα υπέροχα τραγανά μπατόν σαλέ. Δοκιμάστε τα, είναι πάρα πολύ ωραία. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε την τάρτα μας. Και εδώ έχουμε την τάρτα μας, η οποία όπως βλέπετε έχει πάρει ένα υπέροχο χρυσαφένιο χρώμα. Είναι ακόμα ζεστή, κανονικά πρέπει να την αφήσουμε να κρυώσει εντελώς και στη συνέχεια να την κόψουμε. Και πάμε λοιπόν, παρόλο που η τάρτα μας είναι ακόμα ζεστή, να κόψουμε ένα κομμάτι. Εσείς όμως θα μου την αφήσετε να κρυώσει εντελώς πριν την κόψετε. Θα βγάλουμε λοιπόν ένα ωραίο κομμάτι. Και αυτή εδώ είναι η τάρτα μας. Αυθεντική Yves Saint Laurent λοιπόν. Αυτή ήταν η σημερινή μας συνταγή. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια. Να είστε όλοι καλά.